Θα ξεκινήσουμε με Τριόπετρα. Είναι στο Δήμο Αγίου Βασιλείου. Το τελευταίο διάστημα πραγματοποιούμε συνδέσεις σε περιοχές της Κρήτης προκειμένου να μεταφέρουμε το κλίμα το οποίο διαμορφώνεται στην αρχή της τουριστικής σεζόν, το οποίο είναι θετικό, αλλά περισσότερα γνωρίζουν επιχειρηματίες και κάτοικοι των περιοχών. Αυτοί γίνονται πρωταγωνιστές, αυτοί θα μας τα πούν καλύτερα. Τριόπετρα λοιπόν και αμέσως μετά θα πάμε στο μακρύ γυαλό. Πάμε να συναντήσουμε την κυρία Ευγενία Σταματογιαννάκη. Είναι πρόεδρος τοπικής κοινότητας Ακουμίων στο Δήμο Αγίου Βασιλείου. Τι κάνετε, πώς είστε, την καλησπέρα μας. Καλησπέρα και από εμάς. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ με φόντο από πίσω την παραλία της Τριόπετρας. Με φόντο την παραλία της Μεγάλης Τριόπετρας. Της Μεγάλης Τριόπετρας. Της Τριόπετρας, έτσι. Χωρίζεται σε δύο κομμάτια, η μικρή και η μεγάλη. Ναι. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλό το πλάνο. Μια χαρά είναι το πλάνο. Ωραία, ωραία. Για πείτε μας λίγο, καταρχάς, από πού πήρε το όνομα Τριόπετρα, πώς προήλθε η ονομασία? Λοιπόν, η Τριόπετρα προήλθε από τις τρεις πέτρες που βρίσκονται, εξού και το όνομα, και... Η πρώτη, η μητερή, αν τη βλέπετε, δεν ξέρω κατά πόσο τη βλέπουμε, μπορώ τη να βλέπουμε. Βοηθήσω σε αυτό, πολύ ωραία. Ναι. Είναι λοιπόν, το σχέδιο αυτό το έχει πάρει και ο Δήτης που έχει φτιάξει το Δρομέα στην Αθήνα, που ήταν παλιά στην Ομόνια. Α. Είναι σαν γλυπτό, είναι καταπληκτικό. Όντως είναι απίστευτο και η αλήθεια είναι πως ναι, γνωρίζουν τον συγκεκριμένο προορισμό και την παραλία εκεί και τουρίστες. Οι πολύ. Οποίοι διαφημίζουν κάθε χρόνο, επαναλαμβανόμενοι και επιλέγουν το σημείο κάθε χρόνο. Σωστά. Σωστά. Και όχι μόνο τουρίστες και διάσημοι οίκοι μόδας. Φέτος κάνανε πολλά διαφημιστικά στην Τριόπετρα. Τραγουδιστές, γυρνάνε βίντεο κλιπ. Γενικώς έχει πέρασει η Τριόπετρα. Για πείτε μας τώρα η κίνηση, πώς διαμορφώνεται αυτό το διάστημα? Αυτό το μήνα σε χαλαρούς ρυθμούς. Ο Μάιος σε γενικές γραμμές πάντα είναι ένας χαλαρός μήνας. Η αύξηση του τουρισμού είναι μετά τις 10 Ιουλίου και ναι, κρατάει περίπου μέχρι και τις 10 Νοεμβρίου. Για πείτε μας, υπάρχουν καταλήματα εκεί στην περιοχή και σας ρωτώ για να δούμε και λίγο τις πληρότητες. Δηλαδή, πώς πάνε οι πληρότητες, υπάρχει ενδιαφέρον, υπάρχουν κρατήσεις? Υπάρχουν κρατήσεις, βεβαίως. Τώρα είμαστε χαλαρά και λόγω κορονοϊού και λόγω καταστάσεων. Έχει όμως κόσμο, αρκετό για τα δεδομένα της εποχής. Ο κόσμος ξεκινάει, όπως σας είπα και πριν, από τον Ιούλιο, ναι, Αύγουστο, με τους Έλληνες, Σεπτέμβριο και Οκτώβριο. Υπάρχουν πάρα πολλά καταλήματα, σπιτάκια, βίλες, δεν υπάρχουν μεγάλες μονάδες προς το παρόν. Υπάρχουν ταβέρνες παραδοσιακές με πολύ ωραίο φαγητό. Πάντως, στο σημείο που βρίσκεται η κυρία Σταματογιαννάκη και μας έχει στείλει και σχετικό υλικό και την ευχαριστούμε άλλωστε γι' αυτό, είναι μια απίστευτα μεγάλη ιδανική παραλία. Είναι οργανωμένη παραλία? Δεν ξέρω. Είναι. Όχι σε όλο το μήκος της. Ναι. Δεν ξέρω. Φαίνεται, βέβαια. Δεν έχω... Βασικά σήμερα δεν βοηθάει καθόλου ο καιρός, παιδιά. Είναι μουντός. Έχει συννεφιά και ενδεχομένως είναι και η ώρα τέτοια, όπου δεν βλέπουμε ωραία χρώματα. Σε γενικές γραμμές όμως είναι ένα καταπληκτικό μέρος. Και εκεί στα Ακούμια έχουν αρκετά όμορφες και πολλές ωραίες παραλίες. Βεβαίως είναι και ο Άγιος Παύλος, είναι η μικρή και η μεγάλη Τριόπετρα, είναι και οι Λίγκρες. Δηλαδή υπάρχουν πολλές επιλογές για τους επισκέπτες και για οικογένειες, αλλά και για ανθρώπους που είναι μόνοι τους να περάσουν πολύ όμορφες στιγμές σε αυτή την περιοχή του Δήμου Αγίου Βασιλείου. Όντως. Ενδείχνεται και για οικογένειες και για νεαρά ζευγάρια. Γενικώς οι διακοπές είναι ευχάριστες, ήσυχες. Γενικώς δεν υπάρχει, δηλαδή, πώς να σας πω. Δεν υπάρχει συνωστισμός. Είναι ήσυχο μέρος. Είναι ήσυχο μέρος, βέβαια. Αν θέλεις να είσαι με κόσμο, μπορείς να είσαι με κόσμο. Και αν θέλεις να είσαι μόνος, μπορείς να είσαι. Το μήνυμα που στέλνει εκεί η περιοχή, η Τριόπετρα, ποιο είναι? Και να κλείσουμε με αυτό. Το μήνυμα. Ότι ελάτε στο μέρη μας, να μας γνωρίσετε. Ήμασταν πάρα πολύ φιλόξενοι. Οπότε θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε από κοντά όλους. Λοιπόν, τους χαιρετισμούς μας. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά.
Και εύχομαι να πάνε όλα καλά που θα πάνε εκεί στην περιοχή. Δεν ξεκινήσαμε τυχαία σήμερα με την Τριόπετρα. Πολύ διαφημισμένη και στάθηκα και στους επαναλαμβανόμενους επισκέπτες της περιοχής. Κυρία Σταματογιαννάκη, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσείς. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, και